Κύριε Χούντα, για να θέλω να κλείσω, έχω και πολλά θέματα πάνω στο θέμα, πάνω πρέπει να τα συζητήσουμε, αλλά θα είμαι αρκετά σύντομος. Θα ήθελα να σχολιάσω πολύ, πολύ έτσι σύντομα το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος που διεξήχθη προχθές στην Ελβετία και με το οποίο με 57% αν δεν απατώμε οι Ελβετοί τόσο είπαν όχι στην ανέγερση μιναρέδων στην Ελβετία. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι η κυρία Δραγώνα και η κυρία Φραγκουδάκη και όλοι αυτοί γυρνάνε τις ρούγες και καθυβρίζουν τον ελληνικό λαό ως πολύ ρατσιστή. Θυμούμαι ότι στους φοιτητές μου έλεγα ότι ο ελληνικός λαός είναι και αυτός ρατσιστούλης. Αλλά μην νομίζετε ότι είναι περισσότερο από ότι είναι ευρωπαϊκοί λαοί της, που είναι οι υπόλοιποι λαοί της Ευρώπης. Αναφερόμουν στον Αντόρνο και μου φαίνεται την προηγούμενη, σε προηγούμενη έτσι εκπομπή είχα αναφερθεί στον Αντόρνο. Ο Αντόρνο ήταν ένας εβραϊκής καταγωγής από τη σχολή της Φραγκφούρτης, κοινωνιολόγος και φιλόσοφος, ο οποίος είχε καταφύγει στην Αμερική τότε λόγω της ανόδου του Χίτλερ και είχε βάλει στόχο στη ζωή του να μελετήσει τους ανθρώπους πώς γίνονται Ναζί. Λοιπόν, με μία ομάδα ερευνητών πήρε τους Αμερικανούς Ναζί, δηλαδή τους Κουκουξ Κλάν και τα λοιπά, μελέτησε την προσωπική του ζωή, τη σχέση τους με τη μητέρα τους, το επαγγελματικό τους περίγυρο, τα παιδικά τους χρόνια, ό,τι θέλεις. Με τεστ ψυχολογίας που έδωσε, TAT και τα λοιπά, προσωπικότητα και κατέληξε στο λεγόμενο fascist scale, η κλίμακα η φασιστική. Μερικά χαρακτηριστικά έτσι, γνωρίσματα. Και μου φαίνεται τα είχα αναφερθεί στην προηγούμενη εκπομπή. Είναι χοντρό βιβλίο το Authoritarian Personality. Βέβαια κατηγορήθηκε ότι κάνει πολιτική και μελετάει μόνο τους ακροδεξιούς αυταρχικούς ανθρώπους. Ενώ θα έπρεπε να εξετάσει και τους αυταρχικούς της αριστεράς. Γιατί δεν μου λέτε, ορισμένοι σταλινικοί δεν είναι αυτοί, αυταρχικοί άνθρωποι δεν είναι ότι είναι, ξέρω εγώ, στην άκρα δεξιά και στην άκρα αριστερά, υπάρχουν προσωπικότητες αυταρχικές. Τα χαρακτηριστικά περίπου είναι τα ίδια. Λοιπόν, η αιμονή στα στερεότυπα, ο διαχωρισμός μεταξύ εκείνων που ασκούν εξουσία και υφίστανται εξουσία, ή αν θέλετε μια επίπλαστη ανδροπρέπεια η οποία κρύβει μια ανικανότητα σεξουαλική. Δηλαδή στον Έλληνα, για παράδειγμα, αν του πεις ότι δεν έχεις κεφάλι, είσαι ακέφαλος, όπως το λένε, το κεφάλι σου είναι άδειο, έχει άχερα μέσα, θα γελάει έτσι, χαζά. Αν του πεις όμως ότι είσαι ανίκανος σεξουαλικά, δεν έχεις στήσει, ξέρω εγώ, θα σε πάει να σε σκοτώσει, γιατί τον έδειξε στην προσωπικότητα του, στον Έλληνα, η προσωπικότητα από το πάνω κεφάλι και πάει στο κάτω κεφάλι. Δηλαδή αυτό είναι ίδιο αυταρχικού ανθρώπου. Και πολλά χαρακτηριστικά, να μην χάνουμε τώρα την ώρα μας. Έλεγα λοιπόν στους φοιτητές μου ότι οι Έλληνες δεν είναι πολύ περισσότερο από ότι είναι άλλοι λαοί. Και απεδείχθη τώρα ότι και οι Ελβετοί είναι, ίσως και είναι και περισσότερο από ότι είναι οι Έλληνες. Συνεπώς, γιατί κατηβρίζουν την Ελλάδα όπου σταθούν και όπου βρεθούν και συμπεριφέρονται κάθε έναν τρόπο σαν να είναι εκείνοι, αν θέλετε, εκτός του ελληνικού λαού και δεν θέλουν καν να είναι Έλληνες. Αυτό το γεγονός δηλαδή της ετιμιγορίας του ελβετικού λαού είναι χαρακτηριστικό. Και μπορώ να σας πω, σε οποιαδήποτε άλλη χώρα, εάν θα συμβεί καμιά ένα τέτοιο περιστατικό, δηλαδή μια βρεθεί ο γαλλικός λαός ή οι Ολλανδοί οι ίδιοι, οι Δανείοι, στο ίδιο ερώτημα θα απαντήσουν ομοιότροπα. Μου ήρθαν φωτογραφίες τις οποίες θα μπορούσαν να τις έφερα και στην εκπομπή, στη Γαλλία ή στην Ολλανδία ή σε διάφορες, ή στο Βέλγιο, ότι ξέρετε ότι κλείνουν δρόμοι ολόκληροι τις Παρασκευές και κάνουν ναμάζι στο δρόμο, στο κατάστρωμα του δρόμου, κλείνει ολόκληρη λεωφόρος στην κυκλοφορία.
και βλέπεις, και βλέπεις με τις μαντήλες ή βλέπεις, ξέρω εγώ, τελείως ισλαμική εικόνα σε ευρωπαϊκές, στο Παρίσι για παράδειγμα. Λοιπόν, ο Γάλλος πώς νομίζει, τα δέχεται αυτά με μεγάλη άνεση, το χαίρεται η ψυχή του? Όχι βεβαίως. Όχι βεβαίως. Θα μου πείτε είναι ορθό που δεν το δέχεται. Μα αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή θέλω να πω ότι όσοι κόπτονται για το περιβάλλον, και το περιβάλλον, ξέρω εγώ, τα ζουζούνια, τα ζωάκια, τα φυτά και τα λοιπά, και είναι οικολόγοι του περιβάλλοντος. Το περιβάλλον δεν είναι μόνο η φύση και η διέγοντα. Το περιβάλλον είναι ταυτόχρονα και πολιτιστικό περιβάλλον. Είναι δηλαδή η ίδια η κοινωνία, ο τρόπος που είναι οργανωμένη η κοινωνία, το μορφολογικό επίπεδο που λέμε, το παλιέ, ο όροφος, όπως θα έλεγε ο Γκούρβιτς, ένας από τους μεγαλύτερους κοινωνιολόγους του 20ου αιώνα, που μιλάει την κοινωνιολογία κατά βάθος. Και ο πρώτος όροφος της πολυκατοικίας που λέγεται κοινωνία είναι ο όροφος ο μορφολογικός. Δηλαδή όταν η μορφολογία αυτή αλλάζει, τότε εσύ πώς αισθάνεσαι? Δεν αισθάνεσαι άνετα. Δηλαδή αυτό πρέπει να είσαι ρατσιστής δηλαδή, εάν θέλεις να είσαι τέλος πάντων σε ένα περιβάλλον όπως ήταν το περιβάλλον ή όπως ικανοποιεί το περιβάλλον. Θα σου επιβάλλουν άλλο περιβάλλον επειδή έτσι τους κατέβηκε? Δηλαδή, θέλω να πω λοιπόν, τα πράγματα αυτά δεν είναι από τη μία πλευρά μαύρο και από την άλλη μεριά άσπρο. Είναι θέματα προς συζήτηση. Είναι θέματα τα οποία μας απασχολούν με νυφαλιότητα. Θα πρέπει να τα σκεφτούμε με νυφαλιότητα, να τα αποκριθούμε. Διότι διαφορετικά συνθηματολογούμε και βλέπουμε αυτά τα συνθήματα αναρχικών ή κάποιων άλλων έτσι προβληματισμένων κατά τα άλλα, αλλά κοκορνιόκων στο μυαλό, τα βλέπουμε στους τοίχους επάνω και τα λοιπά, και για τους μετανάστες και για διάφορα άλλα πράγματα. Το να βγάλεις συνθήματα είναι εύκολο. Το να μπορέσεις να λύσεις τα προβλήματα τα κοινωνικά είναι δύσκολα. Πόσο μάλλον που υπάρχει ένα μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο θα είμαι περίεργος να δω πώς θα αντιμετωπιστεί και από την κυβέρνηση και από την αντιπολίτευση, είναι του διωγγούμενου ρεύματος μεταναστών στην χώρα μας, σε ποσόστοση πολύ μεγαλύτερη από αυτήν την οποία μπορεί να ανθέξει η ίδια η κοινωνία μας, ως προς την απορρόφηση, ως προς την ένταξη, την πιθανή, την πιθανολογούμενη στο αόριστο μέλλοντα ένταξη στην ελληνική κοινωνία. Είναι θέματα καυτά, είναι θέματα αν θέλετε ζωτικά, και για τα οποία ακούγονται πολλά, γίνονται λίγα και σοβούνται πολλά περισσότερα από όσα βλέπουμε και από όσα γίνονται στην πραγματικότητα.